Καλημέρα σας φίλοι και φίλοι, μια καλώς ήρθατε σε ένα νέο Macmon βίντεο. Στο σημερινό πρωινό θα απολαύσουμε σπιτική μαρμελάδα με φρυγανιές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη που δίνετε στο κανάλι μου. Αν σας αρέσει το βίντεο, πατήστε ένα like, ένα subscribe, ένα comment, γράψτε ό,τι θέλετε, δικές σας ιδέες, προτάσεις, ερωτήστε μου τα που θέλετε να συζητήσουμε οτιδήποτε. Αν θέλετε, κοινοποιήστε το βίντεο και το κανάλι μου στους φίλους σας, φίλες, για να γίνει παρέα μας μεγαλύτερη. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε τέλεια, να έχετε μια υπέροχη μέρα. Τα φιλιά μου και τα χαιρετίσματά μου σε όλους τους subscribers και σε όλους όσους βλέπουν και στηρίζουν το κανάλι. Να είστε όλοι καλά. Hello my friends, welcome back to a new Macmon video. Today the breakfast we enjoy is marmalade, home marmalade from my mother and toast. Thank you so much for supporting my channel. If you like my video, press like, subscribe, comment, write anything you want, your opinions, your ideas, any questions, anything you want. If you want to share my video on my channel to your friends, to be our company biggest. Thank you so much. I want to send my greetings to all the subscribers that want to watch and support my channel. And let's enjoy. Καλημέρα φιλαράκια μου. Επειδή μου ζητήσατε πάρα πολλές φορές να κάνω ένα full day of eating, σήμερα θα κάνω ένα full day of eating, αλλά όπως σας έχω πει, εγώ τρώω δύο γεύματα τη μέρα, ένα πρωινό και ένα μεσημεριανό. Τώρα όποιος θέλει να με πιστέψει, ας με πιστέψει, όποιος δεν θέλει, ας μην με πιστέψει. Οπότε σήμερα θα ξεκινήσουμε με ένα ωραίο πρωινό. Βέβαια θα το χωρίσω σε δύο parts, σε part 1 και σε part 2, γιατί λόγω μνήμης. Αλλιώς δεν μπορώ να το κάνω σε ένα. Και ας ξεκινήσουμε. Η μαρμελάδα αυτή είναι σπιτική, την έκανε η μητέρα μου. Και λέει ότι πρέπει να είναι πολύ ωραία. Πρέπει γενικά να είναι στο ψυγείο γιατί δεν έχει συντηρητικά λέει και θα χαλάσει. Εντάξει. Τέλεια είναι. Σπιτική μαρμελάδα, όνειρο. Θα κάνω τώρα το πρωινό και μετά θα κάνω το μεσημεριανό. Ξύπνησα 10 η ώρα και παρήγγειλα ένα μπουκάλι γάλα και τώρα είναι 11. Τι να πω κι εγώ, κόκαλο είχε αυτό το γάλα. Τέλος πάντων. Επειδή δεν άντεχα να περιμένω άλλο, είπα να κάνω το βίντεο γιατί θέλω να πάω και θάλασσα. Πρέπει και να το μοντάρω να είναι και έτοιμο. Έξω ο καιρός είναι πολύ ωραίος και λίγο λουστός. Όχι, πρέπει για χάρασα. Πω, παιδιά, τέλεια είναι η μαρμελάδα. Χθες ήταν το Super Cup μεταξύ Manchester City και Σεβίλης. Η Σεβίλη που κέρδισε το Europa League φέτος, πέρσι το χειμώνα, τέλος πάντων το χειμώνα που μας πέρασε, και το 2023 κέρδισε η Σεβίλη το Europa League και το 2023 κέρδισε η Manchester City το Champions League και έπαιξαν χθες το UEFA Super Cup. Έληξε η ισοπαλία και στα πέναλτι νίκησε η City.
Ωραίο παιχνίδι. Η Σεβίλη μάλιστα, η Σεβιγέννη έπαιζαν τέλεια. Άσχετα που η Θεσσαλία, αλλά κυρίως στο δεύτερο ημίχρονο. Η πέταση της Σεβίλης ήταν πάρα πολύ δυνατή. Μετά, από το 70, άρχισε και η Μισήτη να κάνει τις ευκαιρίες της. Πολύ ωραίος αγώνας. Σήμερα είναι Πέμπτη, άρα σήμερα είναι και Ολυμπιακός, ΠΑΟΚ και Άρης, λογικά. Αυτές οι τρεις ομάδες. Καλή επιτυχία και στις τρεις. Να νικήσουνε. Και να συνεχίσουν μια χαρά. Φοβό, παιδιά, τέλειε. Να είχα και λίγο γάλα, αλλά αυτό το γάλα, ρε παιδί μου. Τι να πω, κόκαλα έχει. Τι κάνω τόσο να το φέρω. Όπως έρωτα, σχεδόν μισό βάζω με μελάδα έφαγα. Το μεσημεριανό θα είναι πιο υγιεινό από το πρωινό. Εντάξει, τώρα να μου πεις ότι εκεί μαρμελάδα είναι. Επιτέλους ήρθε και το γάλα. Βάλουμε και λίγο γαλατάκι. Γιατί χωρίς γάλα δεν γίνεται. Όπα, να τα ανοίξουμε. Μας κάνει λίγο το δύσκολο. Απ, άνοιξε. Οπ, γαλατάκι. Τέλειο. Θα έχει traffic φαίνεται. Κίνηση. Και άρχισε το γαλατάκι. Τέλειο. Τέλειο το γάλα. Όπως σας υποσχέθηκα, μόλις φτάσαμε τις 5.000 και φτάσαμε να κάνω live stream. Έχω γράψει στην κοινότητα ότι θα το κάνω Τρίτη, 6 ώρα το απόγευμα. Όσοι μπορείτε να παρευρεθείτε καλώς, αλλιώς θα το δείτε από το κανάλι. Δηλαδή θα είναι στο κανάλι. Τελευταίες γενιές που μαθαίναν είναι παγαμένες.
μαρμελαδίτσα σπιτική. Λάθος. Τσίας. Τέλειο. Όλο. Πάνω σου κανείς. Και μη σήμερα μαυράδο. Ωραία φιλαράκια μου. Δεν σας χαιρετώ. Τα λέμε στο part 2. Καλή συνέχεια. See you part 2. Thanks.